περάσει όταν ήμουν ναυτικός και βέβαια από αυτό εδώ το γραφείο, το ναυτικό γραφείο του Παντελή Περί, παρήλασαν πολλές εκατοντάδες, για να μην πούμε χιλιάδες, ναυτικοί όλα αυτά τα 40 χρόνια, τα οποία λειτουργεί εδώ στην οδό Αρχέρμου της πόλης μας, στο πεζόδρομο, και σήμερα θα έχουμε την ευκαιρία μαζί με τον κύριο Παντελή Περί να δούμε αυτή τη 40χρονη διαδρομή, αλλά μέσα από αυτή τη 40χρονη διαδρομή, όπως αντιλαμβάνεστε, θα παρελάσουν και πολλές άλλες μαρτυρίες, γεγονότα για τους ναυτικούς πράκτορες της Χίου, για τους ναυτικούς μας, γεγονότα και που όλους μας συγκινούν, κακά τα ψέματα, μιας και από λίγο ως πολύ όλοι ή κάναμε ναυτική ή εν πάση περιπτώσει έχουμε κάποιο συγγενή ναυτικό. Κύριε Περί, να σας καλωσορίσουμε στις ανθρώπινες διαδρομές, και η εντύπωση που μου μένει, δεν ξέρω, μπορεί να κάνω και λάθος, είναι ότι τα ναυτικά γραφεία, μιας και η εξέλιξη με την ναυτιλία δεν είναι και η πλέον ρόδινη αυτά τα τελευταία χρόνια, αρχίζουν και μειώνονται σιγά σιγά, έτσι δεν είναι? Καταρχήν να σε ευχαριστήσω για την τιμή που μου έκανες να με καλέσεις να συμμετέχω και εγώ στη διαδρομή, στην εκπομπή Διαδρομές. Ασφαλώς τα γραφεία υφίστανται ακόμα ορισμένα, αλλά όλο και λιγοστεύουν. Και τώρα πιστεύω ότι έχουν μείνει πολύ λίγα πια, έτσι? Υπάρχουν ακόμα, όπως είναι του Χαντρή, που προείσταται ο κύριος Σωτήρης ο Σαραντής, του Φαφαλίου ο Ματσέλος ο Στρατής, ο καπτάνας Στρατής ο Ματσέλος, ο Καπτακώστης ο Γιοργαντής, Καπτά Ηλίας ο Μπαχάς του Σταύρου του Λιβανού. Πάντως, θα υπάρχουν ακόμα και άλλα που μπορεί να μην τα θυμάμαι. Γεγονός πάντως είναι ότι τώρα πια δεν παρουσιάζουν την άνθηση που παρουσίαζαν κάποια χρόνια πριν. Και βέβαια θα πρέπει να πούμε ότι υπήρξε μια εποχή που τα ναυτικά γραφεία της Χίου γνώρισαν μεγάλη άνθηση. Έτσι δεν είναι? Μπορούμε να την προσδιορίσουμε αυτή την εποχή? Ασφαλώς, διότι τώρα είναι και λιγότεροι ναυτικοί πια οι χιώτες. Έχουν περιοριστεί μόνο σχεδόν σε αξιωματικούς και σε λίγους υπαξιωματικούς. Η εποχή που είχαν άνθηση τα ναυτιλιακά γραφεία ήταν από το 1960 περίπου που ανέλαβα κι εγώ, μέχρι το 1985 που χρησιμοποιούνταν και μόνον χιώτες μόνον Έλληνες και στα χιώτικα γραφεία χιώτες ναυτικοί. Δηλαδή ήταν μια 25ετία η οποία πραγματικά ήταν το κάτι άλλο. Ασφαλώς αυτή η 25ετία, από εκεί και πέρα αρχίζουν και μειώνονται. Με ό,τι συνεπάγεται κάτι τέτοιο. Κύριε Περί, από το γραφείο ξέρουμε ότι πέρασαν εκατοντάδες, δεν ξέρω αν έχετε και κάποια στοιχεία, για να μην πω χιλιάδες ναυτικοί, όπως βέβαια και από τα υπόλοιπα γραφεία της πόλης μας. Πόση μοναξιά αισθάνονται αυτά τα γραφεία τα τελευταία χρόνια? Βέβαια, δεν είναι και τόσο ευχάριστο το να ανοίξεις το γραφείο και να μην έχεις δουλειά και να γερεύεις να περάσεις την ώρα σου διαβάζοντας εφημερίδα ή δεν ξέρω τι. Παλαιότερα θυμάμαι, ερχόταν οι 2-2,5 ώρα να κλείσουμε και έλεγα δεν προλάβα να κάνω τη δουλειά μου, ας πούμε. Ερχόταν άνθρωποι, έφευγαν και κάποια στιγμή θυμόμουν να λέω πέρασε και αυτός από εδώ. Δεν είχα ξεχάσει, ήταν τόσο πολύ η δουλειά. Τώρα μπορώ να πω ότι περισσότεροι συνταξιούχοι περνούν και κάνουμε παρεούλα παρά που... Το γεγονός πάντως ότι περνούν ακόμα συνταξιούχοι σημαίνει πρώτον ότι έχουν καλές αναμνήσεις από εδώ πέρα και δεύτερον ότι τους αγαπάνε. Αυτό είναι πολύ σημαντικό. Αυτό εμένα με συγκινεί, διότι πάντα περνούν ναυτικοί, πάντα θέλουν να έχουν κάποια επαφή μαζί. Συνεχίζουμε να έχουμε οικογενειακές σχέσεις. Εκτός της σχέσης που είχαμε τις επαγγελματικές, παίρνουν από χωριά τους, ξαναβλέπω, θέλουν να με δουν. Αυτό ιδιαίτερα με ευχαριστεί. Διότι οπωσδήποτε θυμούνται εποχές που ίσως και για εκείνους ναι, μπορεί να ήταν πικρές επειδή φεύγανε, αλλά τουλάχιστον από ό,τι αντιλαμβάνομαι εγώ, και βέβαια στην ίδια μοίρα είμαι και εγώ, όταν περνούσαμε από εδώ βρίσκαμε έναν άνθρωπο ο οποίος, βέβαια δεν είσαι εσύ ο αρμόδιος να το πεις, είμαι εγώ αρμόδιος να το πω, ο οποίος μας
μας περιέβαλε με μια μεγάλη αγάπη και αυτό ήταν πάρα πολύ σημαντικό για όλους όσοι κατά καιρούς περάσαμε από αυτό το γραφείο. Να πάμε όμως και στον Παντελή τον Περί και να δούμε πώς έγινε ναυτικός πράκτορας. Ναυτικός ή ναυτιλιακός, ποιο είναι το σωστό? Ναυτιλιακός πράκτορας. Το γυμνάσιο το έβγαλε το 1957. Υπήρχε μια μεγάλη ανεργία στοιχείο τότε. Οι περισσότεροι συμμαθητές μου στράφηκαν προς την θάλασσα. Ένα μικρό ποσοστό πήγε και σπούδασε και έγιναν επιστήμονες. Όπως είναι ο Στεφάνος Τατσουρής, ο συγχωρεμένος ο Γιάννης ο Παραδείσης και πολλά άλλα παιδιά, ας πούμε, τότε της ηλικίας μου, συμμαθητές μου. Πώς ξέφυγε όμως ο Παντελής? Οι γονείς μου δεν ήθελαν να με κάνουν ναυτικό. Σκέφτηκαν να πάω εθελοντής στην αεροπορία, αυτό και έκανα. Είχαν καμία εμπειρία πικρή και γι' αυτό? Όχι, δεν είχαν εμπειρία, αλλά δεν είχαμε και σχέση με το ναυτικό επάγγελμα, με τη θάλασσα. Σκέφτηκα να πάω εθελοντής στην αεροπορία, να τελειώσω τις στρατιωτικές μου υποχρεώσεις. Μήπως και τότε παρουσιαζόταν καμιά δουλειά, μικρός αλλά ελεύθερος από στρατιωτικές υποχρεώσεις. Αυτό και έκανα. Δηλαδή, τον καιρό που οι άλλοι συμμαθητές μου ακόμα δεν είχαν πάει, εγώ είχα ήδη απολυθεί. Ήταν ένα πλεονέκτημα. Ήταν ένα πλεονέκτημα. Κατά σύμπτωση, να το πω τύχη, βρέθηκε η δουλειά αυτή που με σύστησε κάποιος φίλος, πάλι συμμαθητής μου, Αντώνης Αβιπέρας, στην εταιρεία του Γιώργου του Λιβανού, επειδή εκείνος θα πήγαινε στρατιώτης και θα έμενε ελεύθερη η θέση αυτή. Αυτό και έγινε το 1960, τον Αύγουστο συγκεκριμένα. Προσελήφθηκα από τον ίδιο τον Γιώργο το Λιβανό, τον Αύγουστο του 1960. Επομένως, τον Αύγουστο του 2000 συμπληρώνεις 40 ολόκληρα χρόνια. Συμπληρώνω, ναι, συμπληρώνω 40 χρόνια. Μια ζωή ολόκληρη. Μια ζωή και πάνω. Μια ζωή ολόκληρη. Ναι, παρακαλώ. Το πρώτο διάστημα πήγα στο γραφείο του Πειραιά. Κατά το πρώτο διάστημα θα το πούμε αργότερα, αλλά να δούμε επιτροχάδιν και τη διαδρομή του Παντελή Περί, ο οποίος γεννήθηκε στον Κάμπο. Στον Κάμπο γεννήθηκα, ναι. Στον Κάμπο. Έχω έναν άλλο. Οι γονείς ήταν... Οι γονείς μου ήταν Γεωργοί. Άλλο ένας αδελφός, ο οποίος τότε, εκεί το 1957, ο Γιάννης είχε προσληφθεί στην εμπορική τράπεζα τότε και εκείνος είχε εφαρμόσει το ίδιο σύστημα το δικό μου. Πήγε και εκείνος εθελοντής στην αεροπορία για να προσπαθήσει μήπως βρει καμιά δουλειά. Βρέθηκε και εκείνος τυχερός, πήγε στην τράπεζα. Και ψήνας βρέθηκε από τον αέρα στην ασχολείται με τη θάλασσα και ο άλλος... Ναι, σε επαγγέλματα που δεν είχαμε σχέση. Κάμπος, δεκαετία του 40. Παιδικά χρόνια του Παντελή Περί στον Κάμπο. Να σας πω, πέσαμε μέσα στον πόλεμο. Υπήρχε η φτώχεια και η ανέχεια. Εμείς, επειδή ο πατέρας μου νίκιαζε ένα πολύ μεγάλο κτήμα, το νυν γεροκομείο, δεν μπορώ να πω ότι ταλαιπωρηθήκαμε πάρα πολύ, δεν πεινάσαμε πολύ. Υστερηθήκαμε κι εμείς, αλλά όχι το φαγητό. Μπορώ να πω ότι ο πατέρας μου τότε βοήθησε και άλλες συγγενικές οικογένειες, επειδή είχε καρπούς, είχε τα λάδια, μπορούσε να τις βοηθήσει. Και βέβαια έχω την εντύπωση ότι όλοι όσοι τουλάχιστον έμεναν στον Κάμπο ή στα χωριά της Χίου, εντάξει, πέρασαν πιο ανώδυνα. Δεν στερηθήκαμε. Όχι, δεν στερηθήκαμε. Και μάλιστα εγώ ποτέ δεν αισθάνθηκα τον εαυτό μου στερημένο, διότι έβλεπα και τους γύρω, έβλεπα και τις άλλες οικογένειες, έβλεπα τους συμμαθητάς μου. Υπέφεραν περισσότερο. Είχα και ένα ζευγάρι παπούτσια να φορέσω. Και εδώ έχουμε μια παιδική, εντάξει, ας πούμε, αγροτική φωτογραφία του Παντελή Περί. Και είναι εδώ μαζί, Παντελή. Οι γονείς μου, ο αδερφός μου και εγώ. Ο αδερφός σου και εσύ. Μάλιστα. Τι θυμάσαι λοιπόν από εκείνο τον Κάμπο, εκείνο τον παιδικό σου χρόνο? Πώς ήταν ο Κάμπος? Να θυμάμαι τον Κάμπο που παίζαν ποδόσφαιρο μέσα στους δρόμους. Και τώρα δεν μπορούμε να κοσάρουμε τον δρόμο από τη μια πλευρά του δρόμου στην άλλη. Εντάξει, είχαμε τις παρέες μας εκεί, περνούσαμε καλά. Μιζέρια, φτώχεια, αλλά η πιο ήρεμη ζωή. Δηλαδή κάτι που σου έχει μείνει από τον Κάμπο εκείνου του καιρού? Τα βράδια που καθίζαν όλοι στις πεζούλες, έτσι τα έλεγαν εκεί έξω από τα σπίτια στον δρόμο, και
Πέρναγε η ώρα, αλλά 9 η ώρα, 9.30 ο κόσμος πήγαινε για ύπνο. Και έχουμε ακόμα μια φωτογραφία του Παντελή Περί πάνω στο ποδήλατο και το ποδήλατο ήταν είδος πολυτέλειας για εκείνα τα χρόνια. Το ποδήλατο τότε ήταν Rolls Royce, δηλαδή στην αρχή πηγαίναμε στο γυμνάσιο περπατώντας από τον κάμπο εδώ. Στην χώρα έρχομεθα με τα πόδια. Και είπες και γυμνάσιο, βλέπουμε εδώ πέρα άλλη μια φωτογραφία όπου κάνετε παρέλαση με ποδήλατα. 11 Νοεμβρίου 1954. Όπως τη βλέπω από πίσω. Εκεί με το ποδήλατο, επειδή κρατούσα πάντα σταθερά την τελευταία θέση στις παρελάσεις, λόγω ύψους. Πώς πια τελευταίος, λόγω ύψους, τελευταία θέση, προσπαθούσα να βρω τρόπους να αποφύγω. Οπότε τη μια έπαιρνα το νοσοκομείο, ένα κουτάκι εκεί, το φαρμακείο, με το ποδήλατο, την άλλη έκανα τον άρρωστο, εν πάση περιπτώσει προσπαθούσα να αποφύγω τη... Υπάρχει κάτι ιδιαίτερο που να σημαδεύει τα παιδικά χρόνια του Παντελή Περί? Δεν θα πω τίποτε το ιδιαίτερο, Είχε επηρεαστεί από τίποτα, δηλαδή ο Παντελής Περίς? Όχι. Κυλούσε η ζωή. Κυλούσε όπως κυλάει και τώρα, πιο ήρεμη ζωή, τώρα εντάξει. Αλλά εντάξει, είμαι ευχαριστημένος βέβαια και με την... Για όλη μου τη ζωή είμαι ευχαριστημένος. Αυτό είναι το ζητούμενο για όλους μας και μακάρι εκείνοι οι οποίοι δηλώνουν ευτυχισμένοι από όλη τη ζωή. Δεν είχαμε ποτέ προβλήματα ούτε οικογενειακά, ούτε... εντάξει. Είμαι ευχαριστημένος από την... Τα γυμνασιακά χρόνια? Τα γυμνασιακά χρόνια πέρασαν σχετικώς ήρεμα να πω, δεν ήμουνα και ο μαθητής, ίσα ίσα για να κυλάμε να περνάνε τα χρόνια, γι' αυτό και δεν δημιουργήθηκε και η σκέψη για σπουδές. Ακόμα μια φωτογραφία εδώ πέρα, τον Παντελή Περί, 11 Νοεμβρίου 1954, δεν ξέρω αν θυμάσαι ποιοι είναι εδώ πέρα, αν μπορείς να θυμηθείς. Εδώ είναι ο Σάββας ο Προκοπίου, και αυτός έχει ναυτικό γραφείο τώρα, καπετάνιος, πολύ καλό παιδί. Ο Παντελής ο Παραδείσης έχει χαθεί τώρα, μάλλον Αμερική πρέπει να είναι, και ο Αντώνης ο Πιπέρας είναι το παιδί που με σύστησε και ήρθα εδώ στην... Μάλιστα, θα λοιπόν ο Αντώνης ο Πιπέρας στο ναυτιλιακό γραφείο του Λιβανού, έτσι, και έρχεσαι εδώ, έρχεσαι ξεκρέμαστος, αλεξιπτοδιστής που λέμε. Από την αεροπορία έτυχες και έπεσες μέσα σε ένα γραφείο το οποίο... με έπεισε ο Αντώνης ότι ξέρεις δεν χρειάζονται ιδιαίτερα προσόντα για αυτή τη δουλειά. Έλα και δεν θα το μετανιώσεις. Δηλαδή τι ακριβώς σου είπε ο Αντώνης? Ότι δεν χρειάζεται να έχεις σπουδάσει, δεν χρειάζεται τίποτα. Θέλεις να προχωρήσεις, είσαι τίμιος στη δουλειά σου. Είσαι εντάξει με τους ναυτικούς. Δουλειά γύρευα ήρθα. Εκείνες οι πρώτες μέρες πώς ήταν? Οι πρώτες μέρες ήταν εφιαλτικές, διότι χρειάστηκε και πήγα στο γραφείο του Πειραιά για ένα μήνα να μάθω ορισμένα πράγματα και να με γνωρίσουν. Βέβαια, από την πρώτη μέρα με βάλανε στην είσοδο των γραφείων να λέω στους ναυτικούς, που υπήρχε τότε πολύ μεγάλη ανεργία. Τι γινόταν, για πες μας, την ατμόσφαιρα που επικρατούσε? Υπήρχε μια τρομερή κατάσταση μέσα στον Πειραιά. Και θα σας πω το πώς σκέφτηκα. Να λέω δεν έχει δουλειά, δεν έχει δουλειά, δεν έχει δουλειά. Αλλά εγώ όλο και φορτιζόμουν. Κάθε μέρα και χειρότερα, κάθε μέρα και χειρότερα σκεφτόμουν ότι ίσως να μην έπρεπε να ακολουθήσω αυτό το επάγγελμα. Δεν το άντεχα να λέω συνεχώς σε ανθρώπους που έβλεπα να υποφέρουν ότι η δουλειά δεν έχει. Ερχότανε δηλαδή στο γραφείο. Για τον Πειραιά λέμε τώρα. Ερχότανε στο γραφείο στον Πειραιά. Οι ναυτικοί και ζήταγαν δουλειά. Και εσύ ήσουν εκείνος ο οποίος έλεγες, παιδιά δεν υπάρχει τίποτα. Ναι, στα κακόβολα βάλανε εμένα προς την πόρτα. Σκεπτόμουν το βράδυ στο ξενοδοχείο τι να κάνω, πώς θα μπορέσω να αντιμετωπίσω και στοιχείο αυτή την κατάσταση. Αισθανόσουν άσχημα με τον εαυτό σου επειδή ακριβώς ήσουν εκείνος που φαινόσουν ότι έλεγες όχι. Ναι, που έλεγα όχι. Ναι. Και στην Αθήνα, στον Πειραιά εντάξει, αλλά μετά θα έρχομαι ένα στοιχείο και θα είχα να αντιμετωπίσω γνωστούς ανθρώπους. Δεν μπορούσα να... Κάποια στιγμή... Παντελή, πριν προχωρήσεις, θα ήθελα να μου περιγράψεις λίγο την ατμόσφαιρα που επικρατούσε στον Πειραιά εκείνα τα χρόνια, αρχές δεκαετίας του 60, με τους ναυτικούς. Ναι.
Για όσο διάστημα είχα κάνει εκεί. Βέβαια δεν υπήρχε μαυρίλα όπως υπάρχει τώρα στην ακτή Μιαούλη. Δεν υπήρχε κανείς μπορούσε. Δεν υπήρχαν ξένοι καθόλου. Κανένας. Όχι, καθόλου κανένας. Μέχρι οι ξένοι μπήκαν από το 83-84 και μετά μέσα. Οι πρώτοι ξένοι μέσα στα βαπόρια. Αλλά μεγάλη δυστυχία. Δράματα δηλαδή. Δράματα από όλα τα ναυτικά νησιά, αλλά και από την υπόλοιπη Ελλάδα. Κατέβαιναν κάτω, υπήρχε ανεργία, όχι μόνο στη θάλασσα, αλλά και στη στεριά. Στρατιές και ζήταγαν δουλειά. Δηλαδή έλεγαν να πάμε να δουλέψουμε. Καταρχήν, από ό,τι μάθαινα, εγώ δεν την πρόλαβα αυτή την εποχή, διότι ήταν η δεκαετία του 50. Για να μπαρκάρει κανείς έπρεπε να τάξει, μάλιστα διέδιδαν ότι πλήρωναν κιόλας, ότι έπρεπε να πάει και αν είχε κάποια αδελφή υπηρεσία στους διάφορους εκεί που μπορούσαν να βοηθήσουν στο μπαρκάρισμα. Εγώ βέβαια δεν έτυχα και αυτή την σκληρή ζωή. Και προχωρώντας την προηγούμενη σκέψη μου ήταν ότι έφτασα στο σημείο πια τελευταία μέρα Σαββάτο, με φωνάζει ο αρχικαπετάνιος της χωρεμένος, ο καπτα Μάρκος ο Μαριάς, πολύ καλός ξύπνιος άνθρωπος, καρδαμιλίτης, είχε κάνει και στο Σταύρο του Λιβανού αρχικαπετάνιος. Μου λέει να πας στο καλό και να προσέξεις να είσαι τίμιος, να είσαι. Τι λέω, ξέρετε καπτα Μάρκο, δυσκολεύομαι, το σκέφτομαι διότι δεν μπορώ να λέω στον κόσμο. Άκουσα να σου πω, έκανε έναν πολύ πετυχημένο ελιγμό τότε και με έπεισε. Μου λέει, άκουσα να σου πω, αν δεν πας εσύ, μη σας στείλουμε κάποιον άλλον, η δουλειά μας θα γίνει. Αλλά επειδή είσαι καλό παιδί, γιατί να την χάσεις εσύ. Και να σου πω και κάτι άλλο. Τώρα κλείνεις εσύ τις πόρτες των άλλων. Εάν δεν δεχτείς τούτη τη δουλειά, θα σου κλείνω εσένα μετά τις πόρτες. Οπότε αν δεν πήγαινε στο καλό και να συνεχίσεις να είσαι πολύ καλός με τον κόσμο. Αυτό και έκανα, διότι σκεπτόμουν. Εντάξει, να έρθω και στοιχείο. Να πω, δεν μπορούσα να πιάσω τη δουλειά επειδή δεν θα λέγα όχι, θα γινόμουν απιστευτός. Γινόμουν και ρεζίλ και στην οικογένεια μου και στον κόσμο. Πια που σου λέει, ξέρεις, βρήκα μια δουλίτσα και... Επιστρέφεις λοιπόν στοιχείο και έρχεσαι εδώ σε αυτό το γραφείο. Ναι, ακριβώς αυτό το γραφείο. Σε αυτό το κάθισμα κάθομαι 40 χρόνια. 40 χρόνια. Επιστρέφοντας στοιχείο από τον Πειραιά. Ναι. Αρχίζεις πια και μπαίνεις για τα καλιά. Ναι. Στο επάγγελμα. Έτσι δεν είναι? Ναι. Πρώτες μέρες. Ερχόταν και τους έδιωχνες? Όχι, δεν τους έδιωχνα. Διότι υπήρχε μία εντολή από τον ίδιο τον Γιώργη τον Λιβανό ότι δεν θα παίρνετε ξένο στα βαπόρια, θα προτιμάτε τους σιώτες. Οπότε δεν χρειαζόταν να λέω σε όλους όχι. Σου έλυνε και τα χέρια. Βεβαίως υπήρχαν τότε και τα ναι και υπήρχε και η ευχαρίστηση όταν έβγαζα ναυτικούς. Ερχόταν πολλοί κόσμος εκείνο το καιρό. Δηλαδή, ναι, είπα και προηγουμένως. 61-62 εκεί πέρα, έτσι. Ότι έφτανε στο σημείο να περνάνε, ξέρω εγώ, ήταν γεμάτο και εδώ μέσα και απ' έξω ο χώρος υποδοχής. Να παίρνουν και 100 και πάνω από 100 άτομα την ημέρα. Άλλοι για δουλειά, άλλοι. Δηλαδή άλλοι να ζητάνε δουλειά για μπαρκάρισμα, άλλοι για κάποια εξυπηρέτηση, βεβαιώσεις που βγάζανε. Για εκείνους οι οποίοι ζητούσαν δουλειά. Ναι, ήταν πάνω από, διότι υπήρχαν ορισμένοι, δηλαδή περνούσαν κάθε μέρα και 100 άτομα. Αλλά ήδη πέραγα Δευτέρα, Τρίτη, Τετάρτη, άνθρωποι γύρευαν δουλειά. Σου λέει κάθε μέρα μπορεί να έχει κάτι νεότερο. Υπήρχε πληθώρα δηλαδή. Με πολύ πληθώρα βέβαια. Και Παντελή, εσύ με ποια κριτήρια, αν θέλεις, έκανες την επιλογή? Καταρχήν επίσης υπήρχε η εντολή να προτιμούνται αυτοί που έχουν προϋπηρεσία πετυχημένη μέσα στην εταιρεία. Οπότε εγώ κρατούσα καταστάσεις. Και μάλιστα κάθε μήνα τους έστειλαν καταστάσεις ότι αυτοί οι ναυτικοί είναι έτοιμοι για δουλειά την τάδε ημερομηνία και μετά. Οπότε ήταν περιορισμένη και το περιθώριο και της δικής μου επιλογής. Έπρεπε να φύγουν αυτοί που είχαν προϋπηρεσία στην εταιρεία. Από την άλλη, τα κριτήρια τα ανθρώπινα. Αν ζήταγαν ένα αλοστρόμο, θα έπρεπε να έχει κάποια προϋπηρεσία, αλοστρόμο, ανάλογα που μου έλεγαν από τον Πειραιά. Μιλούσα, βέβαια και τότε τα τηλέφωνα δεν ήταν αυτόματα όπως τότε. Έδινα ό,τι περισσότερα στοιχεία μπορούσα
και έπαιρνα από κάτω την τελική ένταση. Και βέβαια εξυπηρετούσες αποκλειστικά μία και μόνο εταιρεία, έτσι. Τότε ναι, η σχέση μου με την εταιρεία του Λιβανού. Εκείνο τον καιρό η εταιρεία του Γιώργου του Λιβανού είχε πολλά βαπόρια. Ναι, είχε 11 βαπόρια. Είχε 11 βαπόρια, είχε 6 Liberty και 5 καινούρια βαπόρια. Μα και τότε όλες οι εταιρείες είχαν πολλά βαπόρια. Παντελή, από εκείνη την περίοδο, η οποία είπαμε ήταν η δύσκολη περίοδο και ναι. ακριβώς υπήρχε πληθώρα προσφερωμένων ναυτικών. Πόσο επηρεαζόσουν από παρακλήσεις και εν πάση περιπτώσει ο κάθε ναυτικός που ήθελε μια δουλειά, τι άλλο, τι ήταν εκείνο που προσπαθούσε να δικαιολογήσει προκειμένου να πετύχει το στόχο. Ανθρώπινο ήταν να επηρεάζεται κανείς και μάλιστα στενοχωριόμουν ιδιαίτερα διότι όταν πρωτόφευγαν οι ναυτικοί και ευχαριστιόμουν όταν επέστρεφα. Σιγά σιγά βέβαια αυτό το ξεπέρασα. Εκείνο που προσπαθούσα είναι να κάνω την σωστή επιλογή χωρίς να επηρεάζεται κανείς ούτε από παρακάλια ούτε δεν ξέρω τι. Αν ο ναυτικός εκρίνε το ότι είχε προσόντα, ότι θα πήγαινε στο βαπόρι να αποδώσει, είχε πάντα προτεραιότητα. Είχε πάντα σειρά. Δηλαδή εσύ με λίγα λόγια ζεις και ανοίγεις το γραφείο σου σε μια εποχή που δεν χρειαζόταν να πας εσύ να βρεις κάποιο ναυτικό, ερχόταν η ναυτική εδώ σοριδών. Έτσι δεν είναι? Ναι, ήταν κάτι αυτό ακριβώς γινόταν, κάτι που δεν το ήθελα. Προτιμούσα την μετέπειτα εποχή, τη δεκαετία του 70, που χρειαζόταν να πηγαίνω εγώ στους ναυτικούς. Οπότε αισθανόμουν πιο άνετα. Θα πάμε όμως ναι. και εκεί αργότερα. Ποιοι ήταν, είχαμε πολλούς, υποθέτω πως θα είχαμε πολλούς, μιας και υπήρχαμε και πληθώρα ναυτικών, πολλούς ναυτικούς πράκτορες. Ναι, εκείνη τη δεκαετία, έτσι δεν είναι? Ναι, μέχρι το 65 το γραφείο, οι σχέσεις με το γραφείο ήταν υπάλληλος με εργοδότη. Από το 66 άλλαξε σχέση. Όταν πέθανε ο Γιώργος ο Λιβανός, ανέλαβα εγώ την εκπροσώπησή του στη στοιχείο. Και ήταν πια δικό μου το γραφείο και εργαζόμουν για εκείνους και εν συνεχεία εργάστηκα και για άλλους. Αλλά σίγουρα με την ίδια εταιρεία του Γιώργου του Λιβανού, όπως λέγεται τότε, και μέχρι σήμερα συνεργάζομαι μαζί. Υπήρχαν και άλλοι πράκτορες, ήταν όπως ο Μαρτάκης στο Σταύρο του Λιβανού, ο Αντώνης ο Καλυμασίας. Όλοι αυτοί οι πράκτορες δουλεύανε για συγκεκριμένες εταιρείες ή δουλεύανε έτσι ο Αρπάξιος? Ναι, να σου πω αυτοί που θα πω τώρα ήταν για συγκεκριμένες εταιρείες. Ο Μαρτάκης για το Σταύρο του Λιβανού, ο Αντώνης ο Καλυμασίας για του Καρά, ο Στέφανος ο Κουδής για του Χαντρή τότε ήταν, ο Γιάννης ο Εψηλάντης ήταν και κουρέας αλλά εργαζόταν και για την εταιρεία των Φαφαλιού, κάποια Αντωνία, κάποια κυρία Αντωνία για γνησιώτες εφοπλιστές. Είχαμε και κυρία. Και μια Αντωνία εργαζόταν για γνησιώτες εφοπλιστές. Ήταν και ο Γιάννης ο Οικονομίδης που νομίζω για τις αίρες του Λιβανού πάλι του άλλου εργαζόταν. Υπήρχαν και οι διάφοροι αλεξιπτωτιστές. Αυτοί καμιά φορά δεν δούλευαν και πολύ τίμια. Αυτοί όμως δεν είχαν συγκεκριμένα γραφεία. Όχι, δεν είχαν συγκεκριμένα γραφεία, μόνο είτε είχαν γνωριστεί με ορισμένα γραφεία του Πειραιώς και τους έπαιρναν τηλέφωνο να τους εξυπηρετήσουν. Είπες ότι δεν δούλευαν πολύ τίμια. Δηλαδή, έτσι μπορούμε να το προσδιορίσουμε χωρίς βέβαια. Κοίταξε, διάφορα ακουγότανε. Τώρα δεν έχω κάτι το συγκεκριμένο να πω, αλλά σίγουρα όχι τίμια. Και όχι όλοι βέβαια, πάντα συζητάμε για τους αλεξιπτωτιστές. Όχι για τους ανθρώπους που προανέφερα, ήταν εξαιρετικότατοι. Μάλιστα. Ο Παντελής ο Περίδης λοιπόν, δεκαετία του 60 ξεκινάει το γραφείο και συγχρόνως τι άλλο κάνει στη ζωή του? Συνέχεια είναι στο γραφείο από το πρωί μέχρι το βράδυ? Γιατί έχει πολλή δουλειά, Ναι, βέβαια, τότε εργαζόμουν και το απόγευμα.
τότε, δηλαδή έφευγα από εδώ 1,5 ώρα, ερχόμουν κατά τις 4 μέχρι τις 7-8 η ώρα. Παντελή, πότε αρχίζει η αντίστροφη μέτρηση από αυτή που είπαν προηγουμένως? Δηλαδή, πότε σταματάνε να γεμίζουν εδώ οι χώροι? Ναι, αυτό που είπα προηγουμένως, από τη αρχάς της δεκαετίας του 70, από ό,τι μπορώ να προσδιορίσω. Πού οφειλόταν αυτό? Όλοι ήταν τα βαπόρια πολύ. Όλοι ήταν τα ελληνικά βαπόρια. Ναι. Αυτοί ήταν τα βαπόρια. Κάπου τότε είχε ναυπηγηθεί και το Σταύρος ο Λιβανός, το Σταύρος Λιβανός. Οπότε δηλαδή το χιλιοστό πλοίο. Εξυπηρετούνταν όλοι πια, χωρίς να χρειάζεται να περιμένουν στην ουρά. Όχι μόνο να εξυπηρετούνταν, μόνο καθόταν σπίτι και περίμεναν να τους ειδοποιήσουν διάφορα γραφεία και να κάνουν επιλογές. Δηλαδή άλλαξε ακριβώς η προσφορά και η ζήτηση. Δηλαδή αυτή η επιλογή είχε σχέση με μισθό, με πλοίο, αν είναι καινούριο ή παλιό κτλ. Αλλά έτσι δεν είναι? Βέβαια τότε, να σας πω ένα περιστατικό, ο οποίος είναι ακόμα, τον βλέπω αυτόν τον άνθρωπο εδώ, έρχεται μου λέει, ξέρεις είμαι ανθυποπλοίαρχος, θέλω τόσα, αλλά μην περιμένει και πολλά πράγματα από μένα. Δηλαδή, εκείνο τον καιρό, με συγχωρείτε, ναι. Εκείνο τον καιρό οι ναυτικοί απαιτούσαν πια. Απαιτούσαν βεβαίως, είναι σαν να ορισμένοι, σαν να έβγαιναν σε δημοπρασία, ορισμένοι. Οι περισσότεροι όμως είχαν τις εταιρείες τους. Δηλαδή ήξερε ότι θα ξεμπαρκάρει και σε 3-4 μήνες θα τον φωνάξει η εταιρεία να ξαναπάει πάλι σε δουλειά. Ήτανε πολλοί οι ναυτικοί αυτοί οι οποίοι μένανε σε μια εταιρεία? Εμείς θεωρούμεθα τότε η οικογενειακή εταιρεία της Χίου. Μπορώ να πω ότι το 80-85% των ναυτικών πήγαιναν συνεχώς με την ίδια εταιρεία. Ήταν βέβαια και οι επιλεγμένοι ναυτικοί, ήταν οι καλύτεροι που δεν είχαν πρόβλημα δουλειάς. Ήξεραν θα ξεμπαρκάρεις, σε 3-4 μήνες έχεις πάλι δουλίτσα. Και βέβαια αυτό ήταν εξυπηρετικό τόσο για την εταιρεία, όσο και για τους ίδιους, αλλά και για τον Παντελή, ο οποίος έτσι δεν είναι? Ναι, να φανταστείτε ότι μέχρι το 75, τριγύρω στο 75, η εταιρεία δεν υπέγραφε ούτε καν συλλογικές συμβάσεις. Δηλαδή έστελνε το ναυτικό μέσα και του έλεγε θα πάρεις αυτά τα έξτρα και ούτε καν ζήταγε ο ναυτικός, ξέρεις γράψε μου τα ή θα κάνω σύμβαση. Υπήρχε τόσο εμπιστοσύνη, ναι, υπήρχε τόσο απόλυτη εμπιστοσύνη. Και η αίσθηση που μου μένει, και βέβαια επειδή το βίωσα και εγώ μέσα σε αυτή την εταιρεία 7-8 χρόνια, είναι ότι επειδή ήταν ευχαριστημένοι, γι' αυτό ακριβώς επέστρεφαν και εδώ, έτσι δεν είναι? Δεν υπήρχε έτσι κόντρες τέτοιες οι οποίες να... Ήταν τα βαπόρια της εταιρείας του της εδώ, ανθρώπινα. Ήταν όλοι χιώτες μέσα, το 90% κάτι μηχανικοί μόνο ήταν μη χιώτες. Οπότε περνούσε και ο χρόνος άνετα. Ήταν σαν να βρισκόταν μέσα στο βουνάκι. Και κατά σύμπτωση, επειδή ο ένας τράβαγε τον άλλον, το ένα βαπόρι είχε βρωταδούσους μέσα, το άλλο μπορεί να είχε περισσότερους καμπούσους, το άλλο είχε και πολλούς ναυτικούς από τους Ολύμπους, τους είχαμε σχεδόν όλους. Οπότε ο ένας τράβαγε τον άλλον και τα έζησες και εσύ λίγο. Για πες μου Παντελή, δηλαδή, ποιες ήταν οι σχέσεις του γραφείου, του δικού σου εννοώ, με τους ναυτικούς και τις οικογένειές τους? Γιατί εδώ ήταν ο φαλός της γης για τις οικογένειες των ναυτικών. Οι σχέσεις ήταν, μπορώ να πω, άριστες με τους ναυτικούς, αλλά κατ' επέκταση και με τις οικογένειές τους. Δεν εκφραζόταν παράπονα, δεν είχαν τα λεφτά, το βεβαίως, τέτοια προβλήματα είχαμε καθημερινώς. Αλλά έκανα και εγώ τον ανάλογο τρόπο συμπεριφοράς και προς αυτούς, ας πούμε. Προσπαθούσα να τους ηρεμώ, προσπαθούσα, αν καθυστερούσαν τα χρήματα, να πείσω τον Πειραιά να βρει τον τρόπο να τα στείλει νωρίτερα. Τέτοια επιμέρους προβλήματα υπήρχαν. Αλλά ελύνοντο, να φανταστείς ότι ουδέποτε είχαμε δικαστικό αγώνα στοιχείο, 40 χρόνια τώρα, δεν είχε δημιουργηθεί ποτέ δικαστικός αγώνας με ναυτικό. Και με χιώτη ναυτικό,
αν δημιουργήθηκαν ένα-δυο και στον Πειραιά, δεν υπήρχαν προβλήματα. Πάντα προσπαθούσαμε και περισσότερες φορές έμπαινα και ενδιάμεσα να λύνονται. Να λύνονται έξω δικαστικό, ξέρω εγώ, τα προβλήματα. Δηλαδή οι σχέσεις μεταξύ του γραφείου του Περί και των οικογενειών των ναυτικών μπορούμε να πούμε ότι ήταν σε πολύ καλό. Οι προσωπικές σχέσεις μας ήταν άριστες. Αν υπήρχαν προβλήματα καμιά φορά, υπήρχαν μεταξύ εταιρείας και ναυτικών. Οι προσωπικές σχέσεις με όλους ήταν άριστες, διότι είχα ξεκαθαρίσει ότι κι αν κάποτε μπορεί να είχαμε κάποιο προσωπικό πρόβλημα, δεν είχε καμία σχέση επαγγελματικά. Αυτός ο άνθρωπος θα είχε πάντα, εφόσον άξιζε, σειρά προτεραιότητας. Και βέβαια αυτό θα πρέπει να ικανοποιεί ιδιαίτερα, διότι είναι αυτονόητο, εφόσον οι σχέσεις αυτές ήταν άριστες μεταξύ σας, έτσι δεν είναι? Έχω την εντύπωση ότι συνεχίζουν να είναι και εν πάση περιπτώσει. Και συνεχίζουν και πάρα πολλές φορές. Μεγάλη υπόθεση αυτό. Με συγκίνησαν οι ναυτικοί και με τίμησαν σε ορισμένες καταστάσεις της ζωής, σε γάμους, σε βαφτίσια, τέτοια πράγματα. Με τίμησαν και με συμπαραστάθηκαν σε ορισμένες άσχημες στιγμές της ζωής, θανάτους. Με έχουν επανειλημμένο πάρα πολλές φορές, δηλαδή συγκινήσει η στάση των ναυτικών. Γι' αυτό ιδιαίτερα τους ευχαριστώ. Εκτός όμως από τις οικογένειες των ναυτικών και τους ναυτικούς, ο Παντελής ο Περής είχε επαφές και με τους εφοπλιστές, με τους εργοδότες ουσιαστικά. Οι σχέσεις αυτές, οι σχέσεις μας καταρχήν με τους... Και τους... εν πάση περιπτώσει δεν έπρεπε να συνάδει ο εκπρόσωπος του εφοπλιστικού γραφείου με το γραφείο? Ναι, αλλά δεν έπεται ότι επειδή πρέπει να στηρίζει στο γραφείο, ότι πρέπει και η στάση σου απέναντι στις οικογένειες, πάντα με ηρεμία και με λογική ελύνονταν τα προβλήματα. Οι σχέσεις με τους εφοπλιστάς καταρχήν ήταν υπηρεσιακές, μετά έγιναν οικογενειακές και φιλικές. Ερχόντουσαν στοιχείο, προσπαθούσα πάντα να κάνουμε συγκεντρώσεις, οι οικογένειες των ναυτικών με τους εφοπλιστάς, αθόρυβα βέβαια, διότι αυτό ήθελαν και εκείνοι, συγκεντρωνόταν, ούτως ώστε να μην υπάρχει μόνο η επαγγελματική σχέση του εφοπλιστή ή του προϊσταμένου με το ναυτικό. Να υπάρχει και η ανθρώπινη. Ναι, αλλά δεν προσπαθούσαν κάποιες στιγμές οι εφοπλιστές να εκμεταλλευτούν, αν θέλεις, τους ναυτικούς? Αυτό δεν θα το έλεγα για αυτήν την εταιρεία. Δεν θα το έλεγα και το στηρίζω. Ίσως έχουμε πέσει και στην περίπτωση σήμερα. Ναι, δεν θα το έλεγα και το στηρίζω, διότι την δεκαετία του 80, που δεν μπορούσε να πιάσει κανείς ναυτικό να στείλει στα βαπόρια του, και έχω crew list εδώ, έχουν την κατάσταση του, εμείς συνεχίζαμε να επανδρώνουμε τα βαπόρια με χιώτες ναυτικούς. Διότι είχαμε τον πυρήνα και ο ένας έφερνε τον άλλον. Ήξερε που θα πάει, οι καπετάνοι όλοι που ήταν αξιόλογοι άνθρωποι, αστέρια που είχαμε στην εταιρεία. Ποιους να πιάσω? Αυτούς που γνώρισα, τον Καπταγιάν, τον Αμπαζή, τον Στραβελάκη, τον Καπταλεωνίδα, τον Βολίκα, τον Καπταλέκο, τον Κοστάλα, τον Καπταμάρκο, τον Βασιλάκη, τον Γιώργη τον Καρτσούνη, ο οποίος βέβαια και για κάποιο χρονικό διάστημα διεύθυνε το γραφείο του Πειραιά, μας έφυγε γρήγορα. Τον Κώστα τον Παντελούκα, τον Βοριά τον Μάρκο, τον Φώτη τον Μανώλη, ο οποίος τώρα είναι αρχικαπετάνιος, συνεχίζει να είναι αρχικαπετάνιος στο γραφείο του Πειραιά. Τον Λαμπρινούδη τον Γιώργη που είναι ακόμα εν ενεργεία, τον Σιράκη τον Κώστα επίσης εν ενεργεία, τον Κατάλιοντή τον Πούλο επίσης εν ενεργεία κι αυτός, Φραγκούλης τον Δημήτρης, δηλαδή ένα σωρό ανθρώπους, το Σκορμέ τον Νίκο τον Τριαντάφυλλο, αξαγάπητος, και τρέχαν όλοι, ήθελαν να πάνε μαζί του, τον Λοΐζο τον Σταύρο, τον Παλιό τον Μανώλη, τον Καπταπαναγιώτη τον Τζακόπ, ναι, η μετέπειτα βέβαια ενδιάμεσα ήταν μια σειρά από πετυχημένους αξιόλογους ανθρώπους, οι οποίοι και συνεχίζουν να τιμούν ακόμα την κοινωνία της Χίου, έχουν δημιουργήσει αξιόλογες οικογένειες, τους καμαρώνω, Καπταπαναγιώτης ο Τσακός, ο Καπταμιχάλης ο Λεμονιάδης, ο Καραμαούνας, ο Καπταγιώργης,
Ο Καπταμανόλης, ο Βλάτας. Πολύ. Και βέβαια αυτά συνέβαιναν εδώ, στο γραφείο του Παντελή Περί και στην εταιρεία του Γιώργου του Λιβανού. Σε άλλες εταιρείες τι γινόταν? Τώρα δεν μπορώ να πω. Ναι, εντάξει, αλλά δεν θέλουμε να πούμε συγκεκριμένα, όμως ναι. έχω την εντύπωση ότι εντάξει, δεν είναι όλα τα δάχτυλα του χεριού μας τα ίδια. Ναι, κοιτάξτε, και η ποιότητα των χείων ναυτικών είναι πάρα πολύ καλή, είναι πολύ ανεβασμένη. Φαντάζομαι ότι και οι άλλες εταιρείες δεν θα είχαν προβλήματα, ιδιαίτερα προβλήματα. Αλλά το γραφείο του Παντελή του Περί συνεχίζει μέχρι σήμερα. Έτσι δεν είναι? Ναι. Υπήρχε κάποια περίοδος που τα κέρδη του αυξήθηκαν επειδή ακριβώς υπήρχε μεγάλη προσέλευση κόσμου? Ναι, όχι, δεν... Και για να μάθουμε κιόλας. Πήγαινε με το κεφάλι, πήγαινε τώρα. Πώς πήγαινε? Ναι, ίσως να ήμουν και ο μόνος ο οποίος είχα κάποιο ποσό, είτε στέλνω είτε δεν στέλνω ναυτικούς. Αυτό που υπάρχει ακόμα και τώρα. Εγώ την ζήτησα εγώ αυτή την σχέση. Ήταν μια πάγια δηλαδή. Είναι πάγια. Σαν μισθό. Αντιπροσώπευση. Ναι. Ας το πούμε αντιπροσώπευση. Και το ζήτησα αυτό το πράγμα για να είναι τελείως ελεύθερα τα χέρια μου. Και ούτε υπόνοιες να μπορεί κανείς να βάλει σε κάποιον. Ναι. Είτε έστωνα είτε δεν έστωνα, το ίδιο ακολουθείται και τώρα. Από το 70 και μετά μας λες ότι δεν υπήρχε πια η πληθώρα εκείνη, επειδή ακριβώς αυξήθηκε η ταυλία και ο Παντελής ο Περίς όταν ήθελε να βρει κάποιους ναυτικούς, τι έκανε? Κοιτάξτε, υπήρχαν πολλοί τρόποι. Δηλαδή, είτε πέρναγαν από εδώ, κράταγα στοιχεία, έβλεπα ποιοι είναι διαθέσιμοι. Από τους δικούς μας και από αυτούς που για πρώτη φορά γύρευαν δουλειά. Είτε έπαιρνα γνωστούς που είχαν υπηρετήσει στην εταιρεία. Στον δρόμο δεν βγήκα ποτέ. Όχι. Στην πλατεία δεν πήγα ποτέ να ζητήσω ναυτικό. Δηλαδή προσπαθούσα να βρίσκω άλλους τρόπους. Δεν το έβλεπα σοβαρό. Να πάω στην πλατεία και να τη λομπαρκάρεις, δεν ξέρω τι. Δεν βγήκα ποτέ. Πόσο δύσκολο αν θέλεις είναι αυτό το επάγγελμα? Είχε δίκιο ο Αντώνης Επιφέρας που σου είπε έλα εδώ πέρα καλά να περάσεις? Να σας πω, εάν είσαι εντάξει στις συναλλαγές σου, λες στον ναυτικό, δεν του λες ψέματα, του λες την πραγματικότητα, δεν τον κοροϊδεύεις, αρχίζει και γίνεται πολύ πιο εύκολη η δουλειά. Δεν μπορώ να πω ιδιαίτερα δύσκολο. Φτάνει να ακολουθάς μια τακτική σοβαρή και να είσαι και τίμιος σε πάση περιπτώσει, κάτι που το ζητάνε πια όλα τα επαγγέλματα. Νομίζω ότι χρειάζεται κάποια διπλωματία. Η διπλωματία χρειάζεται. Μάλιστα και ο συγχωρεμένος ο Γιάννης ο Φαβαλιός κάποτε μου λέει, ρε παιδί μου, θα ρωτάω και δεν μου λες ευθέως, μου λες πάντα έτσι, πάντα. Γιατί? Εγώ τι μ' ρωτήσεις, λέω, μα κοιτάξτε, άλλη δουλειά δικιά σας, άλλη δική μου. Βέβαια μια φορά χρειαζόταν να λέει κανείς και τίποτα υπερβολικό. Κάνα ψεματάκι, αλλά να είναι ανώδυνο. Και συνήθως το ψέμα αυτό ήταν στο χρόνο αναχώρησης. Εκεί πολλές φορές το δούλευα. Για να πάρουμε μια γεύση, ναι. Από κάνα τέτοιο ψεματάκι. Ναι, ο ναυτικός έβλεπα ότι ενδιαφέρεται να φύγει γρήγορα. Του έλεγα εντάξει, δεν θα φύγει 20 μήνες, θα φύγει κατά 3-4 του επομένου. 3-4 φορά γινόταν 15 του επομένου. Αυτό μόνο. Εντάξει, ναι, εκεί περισσότερο σε μισθολόγιο ή σε συνθήκες δουλειάς ή αποδοχές ή τα πράγματα ποτέ. Δηλαδή ο Παντελής ο Περίς έχει ίσχυ τη συνείδησή του, δεν έφερε τον εαυτό του για κάποια πράγματα τα οποία πιθανόν να έκανε επειδή ακριβώς δεν μπορούσε να κάνει διαφορετικά. Το πιστεύω αυτό το πράγμα και το πιστεύω περισσότερο διότι στηριζόμενο στη θεωρία ότι ουδέν τυχαίων, διότι εάν ακολουθούσα μια τέτοια τακτική, ούτε οι συνταξιούχοι θα περνάγαν πια να έχω σχέση, ούτε και να χαιρετιόμαστε και να συνεχίζουμε να έχουμε ακόμα οικογενειακές σχέσεις, όχι πια με τους ορισμένους.
Η ιδιωτική ζωή του Παντελή Περί πώς κυλάει? Και μπορούμε να δούμε και εδώ μια φωτογραφία. Είναι η οικογένεια Περί με τους δύο ιούς και τη μία θυγατέρα και βέβαια την Πόπη, την οποία Πόπη που την... Η Πόπη αυτές τις μέρες αφού... Πού την τσάκωσε? Ήρεμα περνούσε πάντα. Και τώρα και παλαιότερα περνούμε ήρεμη ζωή. Δεν έχουμε εξάρσεις, δεν υπερβάλλουμε. Μάλιστα. Υπήρχαν φορές που δημιουργήθηκαν κάποιες κόντρες, ας το πούμε μέσα εισαγωγικά, μεταξύ εσένα και κάποιων ναυτικών? Δεν θυμάμαι καμιά φορά να έχουμε τέτοιο πρόβλημα. Όχι, όχι. Καμιά φορά ερχόντουσαν παλαιότερα, θυμάμαι, όταν καθυστερούσαν λίγο τα χρήματα, αγριεμένες εδώ οι γυναίκες. Οι γυναίκες, δηλαδή καμιά ερχόταν αγριεμένη και δικαιολογημένα. Στο τέλος... Πώς την ηρεμούσες? Της έλεγα ότι έχει δίκιο. Απλώς. Της έλεγα δεν στήριζα το γραφείο τότε. Της έλεγα ότι έχει δίκιο. Και στο τέλος έκανε τα κλάματα, έφευγε και μου έλεγε και ευχαριστώ. Διότι αναγνώριζα το δίκιο της. Αλλά τι να της έκανα κι εγώ. Παντελή Περί, φαντάζομαι ότι αυτά τα 40 χρόνια εκτός από ευχάριστα θα είχαμε και δυσάρεστα συμβάντα. Έτσι δεν είναι? Θυμάσαι κάποια χαρακτηριστικά τέτοια συμβάντα να μας απαριθμίσεις? Επ' αυτού να πω ότι θεώρησα τον εαυτό μου, ίσως και τον εαυτό μου τυχερό, που δεν αντιμετώπισε ποτέ το γραφείο πολύ ναυάγιο με θύματα, με ανθρώπινες ζωές ποτέ. Είχαμε 2-3, μια προσάραξη, ένα ναυάγιο, ευτυχώς δεν είχαμε ανθρώπινη απώλεια, ανθρώπινη ζωή, δεν χάθηκε ανθρώπινη ζωή. Παρουσιάστηκαν κάτι μεμονωμένα, ευτυχώς και εκεί πολύ λίγα δυσάρεστα, τα οποία όσο πιο γλυκά μπορούσε να τα αντιμετωπίσει κανείς. Αλλά μετρούνται στα δάχτυλα του ενός χεριού, ήταν πολύ λίγα. Επ' αυτού θεωρώ τον εαυτό μου πολύ τυχερό. Βέβαια, τώρα η κατάσταση στην εμπορική ναυτιλία δεν είναι η καλύτερη δυνατή. Με πόση πίκρα, αν θέλεις, βλέπει ένας ναυτιλιακός πράκτορας την κατάσταση όπως διαμορφώνεται? Η κατάσταση όντως δεν είναι καλή. Έχουν μειωθεί κατά πολύ το προσωπικό μέσα στα βαπόρια. Παλαιότερα στα Λίμπερς είχε 30-33 άτομα. Τώρα μεγάλα βαπόρια των 60-80 χιλιάδων τόνων έχουν πρωτόκολλο, δηλαδή είναι υποχρεωμένα να επανδρωθούν με 13 ή 15 άτομα. Έχουν κατά πολύ μειωθεί. Τα περισσότερα μέλια, τα κατώτερα πληρώματα είναι ξένοι. Δηλαδή σε κάθε βαπόρι τώρα έχει 7-8 Έλληνες ναυτικούς, εμείς προσπαθούμε να τους έχουμε όλους χιώτες. Έχουν αλλάξει τα πράγματα πολύ. Όσον αφορά την εταιρεία αυτή, εξακολουθεί να... δηλαδή έχει υποχρεωθεί εκ των πραγμάτων προφανώς έτσι να βάλει και εκείνη ξένους μέσα? Ναι, έχει βάλει πολύ λίγους. Μπορούμε να πούμε η μοναδική που κάποια... Ναι, διατηρηθήκαμε μέχρι το τέλος. Έναν καιρό, ναι, γιατί εγώ τελείωσα το 83-84. Θυμάμαι ότι τουλάχιστον μέχρι εκείνο τον καιρό ελάχιστοι ήταν, ελάχιστοι, μετρημένοι στα δάχτυλα του ενός χεριού. Διατηρήθηκε μέχρι το τέλος η εταιρεία με τους Έλληνες, η εταιρεία με τους Χιώτες. Και τώρα δεν έχει βάλει πολλούς ξένους, δηλαδή έχει βάλει ένα καμαρωτάκι που όλες πια δεν είναι. Έχει βάλει 2 ναύτες ξένους, 2-3 ναύτες ξένους και έναν καθαριστή. Οι υπόλοιποι είναι εδώ, Χιώτες. Όμως έχουν μειωθεί όμως τα βαπόρια. Τα πλοία έχουν μειωθεί, ας ελπίσουμε ότι θα απολύουν, αλλά δεν έχουν μειωθεί πια μόνο αυτής της εταιρείας. Δυστυχώς αυτό που έλεγα από την δεκαετία του 90, ότι θα σταματήσουμε πια να λέμε το τάδε πλοίο είναι αυτού του εφοπλιστή. Τώρα πια θα βλέπουμε τα βαπόρια και θα λέμε το πλοίο ανήκει στην τάδε πολυμετοχική εταιρεία. Δηλαδή έχουν συρρυκνωθεί τα βαπόρια των εφοπλιστών και έχουν θεργεύσει οι πολυεθνικές εταιρείες, οι οποίες βέβαια είναι μέσα στα χρηματιστήρια. Και βέβαια τους Χιώτες τους έζησες από κοντά τους ναυτικούς, εξακολουθείς να τους ζεις. Πώς θα τους χαρακτήριζες?
Ποια είναι η γνώμη σου να θέλεις για τους? Αυτό πια δεν το λέω μόνο εγώ. Θεραπεία, γιατί εντάξει, ήταν η παλιά φουρνιά. Τώρα με την καινούργια φουρνιά τι γίνεται? Και αν υπάρχει καινούργια φουρνιά, εσύ θα μας πεις, υπάρχει καινούργια φουρνιά χείων ναυτικών? Έχει αναγνωριστεί από όλους ότι ο χιώτης ναυτικός είναι ο καλύτερος ναυτικός, είναι ο πιο ευσυνείδητος, ο πιο επαγγελματικά κατηρτισμένος, ο πιο φιλότιμος. Βεβαίως έχουν μειωθεί, το είπαμε, και κατά πολύ, αλλά δεν είναι πια. Οικογενειακές αυτές, έτσι, οικογενειακές φωτογραφίες με τους... Ναι, εδώ με τους... Ναι, όπως είπαμε, διατηρούμε τις σχέσεις τις οικογενειακές και αυτό πάλι με τους... Αυτό θα πρέπει να σε... συνεχίσουμε, βέβαια και... Μάλιστα. Λοιπόν, λέγαμε για τους χιώτες ναυτικούς και κατά πόσον πια η παλιά φρουρά, εντάξει, και η καινούρια, με την καινούρια τι γίνεται? Έχουν μειωθεί κατά πολύ. Σας ανέφερα ορισμένα ονόματα πλοιάρχων προηγουμένως. Οι περισσότεροι, ή μάλλον εκτός από ένα-δύο εξαιρέσεις, τα παιδιά τους δεν τα έκαναν ναυτικούς ή τα παιδιά τους δεν έγιναν ναυτικοί. Έχουν μειωθεί κατά πολύ. Πάντως και αυτοί που υπάρχουν τώρα είναι ανεβασμένοι επαγγελματικά, είναι αξιόπιστοι ναυτικοί, είναι επαγγελματίες, είναι ναυτεργάτες. Συνεχίζουν και τούτοι εδώ οι ναυτικοί, η νέα γενιά να είναι ναυτεργάτες. Υπάρχει μέλλον για την ναυτιλία και τους ναυτικούς? Εσύ τα ζεις πέρα 40 χρόνια. Για την ναυτιλία, εφόσον δεν δημιουργηθεί κάτι το ιδιαίτερο, και όταν λέω ιδιαίτερο εννοώ για την ελληνική ναυτιλία, να συνάψουν εμπορικές σχέσεις, ας πούμε Αμερική με Ρωσία, και να πούνε ότι ξέρεις, τα φορτία θα τα μεταφέρουμε με δικά μας βαπόρια, ή Αμερική με την Κίνα. Εάν μείνει η ελεύθερη εμπορική ναυτιλία, φαντάζομαι ότι έχει μέλλον η ελληνική. Η ναυτική όμως? Εφόσον θα υπάρχουν ελληνικά βαπόρια, θα υπάρχουν και Έλληνες ναυτικοί και αυτούς τους προτιμούν. Βλέπετε τώρα και επανδρόμουν τα βαπόρια με ξένα πληρώματα, καπετάνιο και πρώτα θα βάλουν Έλληνα. Αλλά ορισμένοι βάζουν... Μα είναι και η μοναδική νομίζω. Και είναι και οι μοναδικοί που τους οποίους εμπιστεύονται. Έχει συνείδηση. Έχει και ικανότητα αλλά και συνείδηση. Παντελή Περί, μια τελευταία ερώτηση. Με πόση πίκρα βιώνεις αυτή την ερημία εδώ πέρα μέσα? Δεν είναι μεγάλη πίκρα μου. Περίμενες, γιατί ανεβοκατεβαίνει ο κόσμος, εντάξει? Ναι, επειδή ανεβοκατεβαίνει συνταξιούχοι. Από το γεγονός όμως ότι εντάξει, δεν υπάρχει η κίνηση που υπήρχε πιο παλιά όσον αφορά τα μπαρκαρίσματα. Ναι, δεν μπορώ να πω ότι έχω μεγάλη πίκρα, διότι έστω και λίγους ναυτικούς να μπορέσω να εξυπηρετήσω, να μπαρκάρω σε αυτή την κατάσταση, και αυτό με ικανοποιεί. Ό,τι μπορεί να κάνει κανείς. Να βοηθάει τον τόπο, να βοηθάει το χιώτη, το ναυτικό. Δεν είπαμε όμως, εκτός από το ναυτιλιακό, ο Παντελής ο Περίς ασχολείται και με μάρμαρα. Ασχολείται. Και αυτό ας πούμε αυτό ακριβώς ήταν η εμπιστοσύνη που είχε δείξει ο συγχωρεμένος ο Γιώργης ο Καράς στο πρόσωπό μου. Και μου λέει, όχι εσύ θα πάρεις να δουλέψεις. Μα κατά Γιώργη, εγώ δεν έχω σχέση. Λέω, γιατί δεν έχεις? Είχα μπει και κάποιο χρονικό διάστημα όταν το είχε εκείνο στο εργοστάσιο και βοήθησα με τις δυνάμεις μου. Και λέει, όχι εσύ θα το πάρεις και μη στενοχωριέσαι. Και οπότε βρήκα και τον Διομήδη Δωμακά, συνεργαστήκαμε και δώσα ο Θεός, προχωρούμε καλά. Μάλιστα. Δεν ξέρω αν θα ήθελες να στείλεις ένα μήνυμα στους ναυτικούς, έστω εκείνους τους συνταξιούχους που είχαν περάσει κατά καιρούς από εδώ. Στους ναυτικούς να ευχηθώ εκείνοι και οι οικογένειές τους να έχουν σωματική υγεία και ψυχική ηρεμία. Νομίζω ότι τώρα πια θα την έχουν, τουλάχιστον εκείνοι οι συνταξιούχοι οι οποίοι πέρασαν τον παθόν τον τάραχο μέσα στα βαπόρια. Ακούγοντα τη φωνή μου πολλές φορές, οι γυναίκες ακόμα μου το συζητούν. Να σε ευχαριστήσουμε θερμά, να ευχηθούμε και εσύ να είσαι καλά. Αγαπητές κυρίες και κύριοι, αυτή ήταν η διαδρομή του ναυτικού γραφείου του Παντελή Περί, διότι δεν είδαμε τη διαδρομή του ίδιου, αλλά είδαμε ουσιαστικά τη διαδρομή του ναυτιλιακού του γραφείου, το οποίο όμως γραφείο είναι η διαδρομή του Παντελή Περί.
Κακά τα ψέματα. Να είστε καλά μέχρι και την άλλη Τρίτη που θα τα ξαναπούμε και πάλι. Γεια σας.